Η τρίπλα στο ποδόσφαιρο παρουσιάζεται ως κάτι μαγικό, πολύ περισσότερο από απλό τρέξιμο με την μπάλα. Ορίζεται ως η τέχνη του να ξεπερνάς τον αντίπαλο με επιδεξιότητα, ταχύτητα και φαντασία, όπου παίκτης και μπάλα γίνονται ένα. Η τρίπλα αποδεικνύεται ως ένα θεαματικό και αποτελεσματικό όπλο που μπορεί να αλλάξει τη ροή ενός αγώνα, να δημιουργήσει ευκαιρίες για γκολ και να ενισχύσει το ηθικό της ομάδας, όπως συχνά θαυμάζουμε στους αγαπημένους μας ποδοσφαιριστές. Η τρίπλα στο ποδόσφαιρο ορίζεται ως μια θεμελιώδης δεξιότητα που επιτρέπει στον παίκτη να έχει απόλυτο έλεγχο και κατεύθυνση της μπάλας μέσω συνεχών μικρών επαφών. Σκοπός αυτού του ελέγχου και της κατεύθυνσης είναι η αποφυγή των αντιπάλων, επιτρέποντας στον τριπλέρ να δημιουργήσει χώρο και να τους ξεπεράσει με επιδέξιες κινήσεις και αλλαγές ρυθμού. Η τρίπλα στο ποδόσφαιρο δεν είναι απλώς μια εντυπωσιακή κίνηση, αλλά ένα εργαλείο με 3 βασικούς και κρίσιμους στόχους. Πρώτον, βοηθά στη διατήρηση της κατοχής της μπάλας υπό πίεση, δίνοντας χρόνο για βοήθεια ή ασφαλή πάσα. Δεύτερον, επιτρέπει την αποφυγή των αντιπάλων, δημιουργώντας ρήγματα στην άμυνα και προωθώντας την ομάδα. Τρίτον, δημιουργεί ευκαιρίες για πάσα ή σουτ, ανοίγοντας νέες επιθετικές επιλογές. Συνολικά η τρίπλα εξυπηρετεί τόσο την ασφαλή κατοχή όσο και τη δημιουργία επιθετικών πλεονεκτημάτων. Για μια επιτυχημένη τρίπλα δεν αρκεί το τρέξιμο με την μπάλα, αλλά συγκεκριμένες τεχνικές. Πρώτον, η χρήση διαφορετικών μερών του ποδιού, εσωτερικό-εξωτερικό κουτουπιέ, προσφέρει ποικιλία ελέγχου και απρόβλεπτες κινήσεις. Δεύτερον, η διατήρηση της μπάλας κοντά στο σώμα μέσω μικρών συνεχόμενων αγγιγμάτων εξασφαλίζει καλύτερο έλεγχο και γρήγορη αντίδραση. Τρίτον, το κεφάλι ψηλά επιτρέπει την παρακολούθηση του παιχνιδιού και τη λήψη καλύτερων αποφάσεων. Τέταρτον, η χρήση και των δύο ποδιών προσφέρει πλεονέκτημα, κάνοντας τον παίχτη πιο απρόβλεπτο. Η κατανόηση και εφαρμογή αυτών των αρχών βελτιώνει την ικανότητα στην τρίπλα. Η συστηματική εξάσκηση είναι κλειδί για την τελειοποίηση της τρίπλας. Παρουσιάζονται 4 αποτελεσματικές ασκήσεις. Η τρίπλα ανάμεσα σε κόνους βελτιώνει τον έλεγχο σε στενό χώρο και την ευκαινησία. Η άσκηση αλλαγής κατεύθυνσης με κάθε επαφή ενισχύει την ικανότητα για γρήγορες και απρόβλεπτες αλλαγές κατεύθυνσης. Η τρίπλα με διαφορετικά μέρη του ποδιού βελτιώνει την αίσθηση της μπάλας με όλα τα μέρη του ποδιού. Τέλος, οι ασκήσεις με χρονομέτρηση βοηθούν στην αύξηση της ταχύτητας με την μπάλα. Η τακτική εξάσκηση αυτών των ασκήσεων οδηγεί σε αυτοπεποίθηση και αποτελεσματική τρίπλα σε διάφορες συνθήκες αγώνα. Για να απογειώσετε την ικανότητά σας στην τρίπλα υπάρχουν κάποιες χρυσές συμβουλές. Πρώτον, διατηρείτε χαμηλό κέντρο βάρους για σταθερότητα και γρήγορες αλλαγές κατεύθυνσης. Δεύτερον, χρησιμοποιείτε το σώμα σας για να προστατεύσετε την μπάλα από τους αντιπάλους. Τρίτον, η τακτική εξάσκηση είναι η απαραίτητη για την ανάπτυξη της μυϊκής μνήμης και της αυτοπεποίθησης. Τέταρτον, παρακολουθείτε επαγγελματίες παίκτες για να μάθετε νέες τεχνικές και να πάρετε έμπνευση. Η συνδυαστική εφαρμογή αυτών των συμβουλών και της συστηματικής εξάσκησης θα οδηγήσει σε μια αποτελεσματική τεχνική τρίπλας. Οι βασικές πηγές για την εξερεύνηση των ποδοσφαιρικών δεξιοτήτων περιλαμβάνονται στο βιβλίο της φυσικής αγωγής 5ης και 6ης Δημοτικού, το οποίο παρέχει τις βάσεις για την κατανόηση της κίνησης και της υγείας. Επιπλέον, 3 βίντεο από το YouTube προσφέρουν πολύτιμο υλικό, τεχνικές για την ανάπτυξη νεαρών ποδοσφαιριστών και ένα άλλο που συμπληρώνει όλες τις προηγούμενες. Πηγές. Αυτές οι πηγές συνδυαστικά παρέχουν ένα ευρύ φάσμα πληροφοριών από βασικές αρχές φυσικής αγωγής έως εξειδικευμένες ποδοσφαιρικές τεχνικές. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη συμμετοχή και το ενδιαφέρον σας. Η όρεξή σας για μάθηση κάνει τη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό μια όμορφη εμπειρία. Εκφράζω την ελπίδα ότι οι πληροφορίες και οι πηγές θα σας οθήσουν να εξερευνήσετε περισσότερο τον κόσμο της κίνησης και να βελτιώσετε τις δεξιότητές σας σε όποιο άθλημα αγαπάτε. Τονίζω ότι η άσκηση είναι χαρά, υγεία και ένας τρόπος για καλύτερη γνωριμία με τον εαυτό σας, αλλά και με τους φίλους σας.